ο Γεράσιμος Σταματογιαννάκης, από τα ακούμπια του Αγίου Βασιλείου της Ρεθύμνης, πάνω από μισό αιώνα, ακούραστος, λεβέντης, γνήσιος, ανώθευτος, μας χαρίζει σε χαρές και σε κάθε περιστατικό όμορφες και γλυκές μελωδίες με το δοξάρι του, και όχι μόνο στην Κρήτη και στο εξωτερικό έφτασε, συνεργάστηκε με πάρα πολλούς λαγουφιέριδες, πλούσια η δισκογραφική του δουλειά, ζωντανή κληρονομιά η λύρα του, το ήθος, το μεράκι και η μεγάλη αγάπη του, αλλά και το πάθος του για την κριτική μουσική, που από ό,τι βλέπω και βλέπετε το διατηρεί μέχρι και σήμερα. Του ευχόμαστε να είναι πάντα καλά, υπέροχος στο γλέντι, υπέροχος στη ζωή, υπέροχος στο παίξιμο, υπέροχος και στις μαντινάδες. Να είσαι πάντα καλά, να τα συνεχίζεις και εμείς να σε χαιρόμαστε. Θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Χάρχαλη που μας έκανε απόψε την ωραία τιμή να παρουσιαστούμε στα Χανιά, και να ευχαριστήσω και όλους τους Χανιώτες που 50 χρόνια τώρα μας τιμούνε στους γάμους, στα κέντρα και σε όλες τις εκδηλώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητέ Γεράσιμε, άφησα μια ματινάδα σου για να σε υστεροευχαριστήσω. Στο ψεύτη κόσμο οι ομορφιές παντοτινά δεν ζουνε. Μαραίνονται και φθύρονται, σβήνουνε και περνούνε. Οι καλές φιλιές απομένουνε. Ο πρώτος σου δίσκος. Να είσαι καλά. Έχουμε απόντες, αλλά εκλειπώντες. Και ποιος δεν μπορεί να μην θυμάται το Ροδάμανθο τον Ανδρουλάκη, που θα μείνει στην ιστορία της κριτικής μουσικής με το μικρό του όνομα, Ροδάμανθος. Είναι μεγάλη υπόθεση να μένει κανείς με το μικρό του όνομα, γιατί αυτό δείχνει και αγάπη και εκτίμηση και αναγνώριση. Δεν ξέρω, ο γιος του εδώ, του ευχόμαστε υγεία στην οικογένειά του και η θύμηση του πατέρα να είναι οδηγός της ζωής σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παραλαμβάνω αυτή την πλακέτα εκ μέρους του συνεργάτη μου και πατέρα μου, του Ροδάμανθου. Ο Ροδάμανθος πια ανήκει στο Πάνθεον με τους άλλους πρωτομάστορες της κριτικής μουσικής και φαντάζομαι ότι έχουν φτιάξει ένα πολύ καλό υπόβαθρο που πατάνε όλες οι επόμενες γενιές και θα συνεχιστεί η κριτική μουσική να πατάει σε αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Απόν και αιώνια η μνήμη και η θύμησή του και του Νίκου του Κολιακουδάκη, από τη Λυκοτιναρά του Αποκορώνου. Γνωστός στην μουσική της Κρήτης, γνωστός στα Χανιά, γνωστός στα Γλένδια. Εδώ ο εγγονός, ο Νίκος Κολιακουδάκης, που παίζει και λύρα, η ευχή του παππού να συνοδεύει το μικρό Νίκο και να έχει καλή τύχη στη ζωή του. Τι θα μας πεις? Ευχαριστούμε πολύ. Όσο αξίζει η φωνή, τα μάτια και η ψυχή ενός μικρού παιδιού, δεν αξίζει ο κόσμος ολόκληρος. Μιχάλης Μπακατσάκης, από τον Άγιο Βασίλη Γαμφαδοχωρίου του Αποκόρονα. Πολύ πρόσφατα και πολύ πρόωρα μας έφυγε από τη ζωή, γνωστός για το ήθος, την ανθρωπιά, τη συμπεριφορά και το μουσικό του έργο. Το έργο του συνεχίζει επάξια ο γιος του και νομίζω πως τίποτα μα τίποτα από όσα είπε, έκαμε, έφτιαξε, έσπηρε αλλά δεν εθέρισε ο Μιχάλης Μπακατσάκης, τα άφησε στο γιο του. Βαρύ το φορτίο, βαρύ το έργο. Ευχόμαστε η θύμησή του αιώνια
οδηγός της ζωής σας και είμαστε σίγουροι από την μέχρι τώρα πορεία πως θα ακολουθήσετε τα χνάρια του και ευχόμαστε να τον ξεπεράσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το Σύλλογο του Χάρχαλη και τον πρόεδρο τον κύριο Λαϊνάκη. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας γίνεται και εγώ και τα αδέρφια μου και η οικογένειά μου γενικότερα για τον εκλειπώντα πατέρα μας. Και θέλω να αφιερώσω αυτή την πλακέτα, αυτή την τιμή, αυτή τη διάκριση, γιατί είμαι σίγουρος ότι αν ήταν εδώ θα έκανε το ίδιο, σε όλους αυτούς που δεν εμπορεύονται την τέχνη, σε όλους αυτούς που δεν ευτελίζουν και δεν ευτελίζονται μέσω της τέχνης και τελειώνοντας σε όλους αυτούς που έχουν υψηλά την κριτική μουσική σαν στάση ζωής. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχωρήστε μου, αλλά ο πρόεδρος μου φόρτωσε βαρύ φορτίο απόψε και αναγκάστηκα, το θέλω βέβαια και εγώ λίγο, μου ξέφυγε, αλλά μου ξέφυγε.